Χαίρετε, καλώς βρεθήκαμε, εύχομαι να σας βρίσκω όλους καλά και σήμερα θα δούμε μαζί πώς μπορούμε να κάνουμε ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο στο σπίτι και πάμε να δούμε την όλη διαδικασία. Ξεκινώντας, θα πρέπει να σας πω ότι για να έχουμε ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο θα πρέπει και ο καρπός να είναι εξαιρετικός επίσης. Κοιτάξτε πόσο ωραίος είναι. Βλέπετε, θα προσέξετε πάρα πολύ να μην έχει αυτά τα σημάδια ή να είναι χτυπημένες από δάκο. Κοιτάξτε, πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί ώστε η ποιότητα του λαδιού να είναι εξαιρετική. Μετά από αυτό θα πρέπει να πλύνουμε τις ελιές μας πάρα πολύ καλά. Οι ελιές μας έχουν πλυθεί πάρα πολύ καλά κάτω από τρεχούμενο νερό και τώρα θα χρειαστεί να τις σπάσουμε, να τις πολτοποιήσουμε χρησιμοποιώντας ένα blender ή ένα μούλτι. Μούλτι θα χρησιμοποιήσω εγώ σήμερα γιατί η ποσότητα που θα χρησιμοποιήσω θα είναι μικρή, ίσα και μόνο για να σας δείξω τη διαδικασία. Ο έλεγχος είναι πάρα πολύ ενοχλητικός. Θα σπάσω τις ελιές και θα επανέλθω. Έχουμε σπάσει, έχουμε πολτοποιήσει τις ελιές και τώρα θα ρίξουμε τον πολτό σε κάποιο ανοξίδωτο σκεύος. Εγώ θα χρησιμοποιήσω μία κατσαρόλα. Σας προτείνω να μην χρησιμοποιείτε πλαστικά δοχεία. Θα χτυπήσω λίγες ελιές ακόμη και θα επανέλθω. Χτύπησα και πολτοποίησα λίγες ελιές ακόμη και θα συνεχίσουμε την επεξεργασία του πολτού της ελιάς με ένα μίξερ χειρός ή με ένα μίξερ εν πάση περιπτώσει. Θα κάνουμε δηλαδή αυτό που κάνουν και οι μαλακτήρες στο ελαιοτριβείο. Σε μένα προσωπικά βέβαια αρέσει να χρησιμοποιώ και τους γάντζους. Θα συνεχίσουμε με το μίξερ να δουλεύουμε τον πολτό τουλάχιστον για 1 ώρα. Όσο θα περνάει η ώρα θα βλέπουμε το λάδι να σχηματίζεται σε σταγόνες. Και ελάτε να σας δείξω αυτό που έχω κάνει λίγες ώρες πριν. Κοιτάξτε το λάδι πως έχει βγει στην επιφάνεια. Αυτό το λάδι τώρα, εάν θέλετε, με ένα κουτάλι μπορείτε να το μαζέψετε και να το βάλετε μέσα σε ένα σκουρόχρωμο γυάλινο μπουκαλάκι. Πιο εξαιρετικό ελαιόλαδο από αυτό που βλέπετε, πιστέψτε με, δεν υπάρχει. Και εκείνο που πρέπει να ξέρετε είναι ότι αυτό το λάδι δεν υπάρχει στην αγορά και αν το βρείτε θα το πληρώσετε πανάκριβα. Για να δείτε βέβαια αυτό το λάδι στο μείγμα σας, θα πρέπει αυτό το μείγμα μετά από την επεξεργασία τουλάχιστον 1 ώρας να το αφήσετε να ξεκουραστεί 3 με 4 ώρες πάντοτε σκεπασμένο και μετά από 3 με 4 ώρες θα δείτε στην επιφάνεια του μείγματος να εμφανίζεται αυτό το λάδι, το οποίο επαναλαμβάνω. Είναι ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, πλούσιο σε πολυφενόλες και αρώματα. Πολυφενόλες και όχι μόνο, Μετά από αυτό όμως πάμε να συνεχίσουμε και σε αυτή τη φάση θα χρειαστούμε κάποιο δοχείο μέσα στο οποίο θα πιέσουμε τον πολτό της ελιάς για να βγει το λάδι και τα υγρά. Εάν έχετε κάποιο δοχείο το οποίο να κλείνει αεροστεγός, χρησιμοποιήστε εκείνο. Θα ξαναπώ, χρησιμοποιήστε γυάλινα ή ανοξίδωτα σκεύη, αποφύγετε τα πλαστικά. Πήραμε λοιπόν το γυάλινο δοχείο. Στην προκειμένη περίπτωση εγώ έχω πάρει ένα μπολ για να σας δείξω ακριβώς την διαδικασία, για να μπορείτε δηλαδή να δείτε την όλη διαδικασία και πώς θα σχηματίζετε, πώς θα διαχωρίζετε το λάδι από τα υγρά. Και σε αυτό το δοχείο θα πρέπει να τοποθετήσουμε μία βαμβακερή πετσέτα, μία
λινή πετσέτα, μία πετσέτα από χασέ. Και λέω χασέ γιατί χασεδένιο είναι αυτό το ποτηρόπανο που θα χρησιμοποιήσω τώρα, της γιαγιάς μου. Τώρα θα μου πείτε θα γίνει σκούρο. Δεν πειράζει, θα το πλύνω με ασπιρίνες και θα επανέλθει το χρώμα του. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Και να βάλουμε τον πολτό στο πανάκι μας, προκειμένου στο ποτηρόπανο. Βάζουμε μια ποσότητα που εμείς θα κρίνουμε ότι μπορούμε να τη στραγγίσουμε, να την πιέσουμε καλά και πάμε πάλι. Κοιτάξτε, βλέπετε πως βγαίνει. Τώρα το πιέζω με το ένα χέρι, εσείς θα το πιέζετε με τα δύο. Βλέπετε πως βγαίνει το λάδι. Πιέζουμε πάρα πολύ δυνατά, να πάρουμε όσο το δυνατόν περισσότερο υγρό. Θα ακολουθήσετε αυτή τη διαδικασία μέχρι να τελειώσει όλος ο πολτός τον οποίο έχετε ετοιμάσει. Βλέπετε. Μετά από αυτό, εάν δεν έχετε δοχείο που να κλείνει αεροστεγώς το καπάκι, θα σκεπάσετε το δοχείο με τον χυμό αυτό, με μία μεμβράνη και μία πετσέτα. Και θα το αφήσετε να ξεκουραστεί μακριά από θερμότητα και φως, γύρω στις 24 ώρες. Θα σας δείξω τώρα ποιο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα, γιατί σας είπα, επειδή δεν έχω χρόνο, έχω ετοιμάσει μία μικρή ποσότητα, ίσα ίσα για να σας τη δείχνω. Να σας τη δείξω, συγγνώμη. Πάμε. Αφού λοιπόν έχουμε επεξεργαστεί, έχουμε στύψει όλο τον πολτό της ελιάς, βλέπετε, έχω βάλει μία μεμβράνη στο σκεύος που χρησιμοποίησα. Θα ξαναπώ, εάν έχετε σκεύος που κλείνει αεροστεγώς, χρησιμοποιήστε εκείνο. Δεν θέλουμε το μείγμα μας να έρχεται σε επαφή με το οξυγόνο. Και τώρα θα το σκεπάσω. Κοιτάξτε. Γιατί το κάνω αυτό? Για να μην έρχεται σε επαφή με το ηλιακό φως. Το φως και η θερμοκρασία, η θερμότητα, με συγχωρείτε, οξυδώνουν το ελαιόλαδο. Και πάμε να σας δείξω αυτό το οποίο έχω ετοιμάσει για να δείτε πώς διαχωρίζεται το λάδι από τα υπόλοιπα υγρά. Και εδώ μπορείτε να διακρίνετε το λάδι πώς ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα υγρά. Κοιτάξτε, η ποσότητα είναι μικρή, ίσα ίσα για να σας δείξω. Και το μεταφέρουμε σε κάποιο άλλο βάζο. Παιδιά, η γεύση και το άρωμα είναι καταπληκτικά. Μπορείτε να αφήσετε το λάδι στο πρώτο βάζο που θα το μεταγγίσετε για κάποιο καιρό. Αυτό θα αφήσει υπολείμματα και πάλι από κάτω. Κοιτάξτε. Και μπορείτε ξανά να το μεταγγίσετε, όπως κάνουμε και με τα λάδια τα υπόλοιπα. Είναι καταπληκτικό. Κοιτάξτε. Τώρα έχει πάρει και λίγα από τα υπόλοιπα. Εάν δεν θα μπορείτε να το μεταγγίσετε πια με το κουτάλι, τότε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μία σύριγγα. Κοιτάξτε, φύγει λίγο τώρα. Δεν πειράζει και να σας πάρει και λίγο υγρό από το άλλο. Δεν πειράζει. Αφήστε το, αυτό θα κατασταλάξει. Μου φύγε πάλι. Με το ένα χέρι δεν μπορώ να κάνω όλη καλή δουλειά.
Αυτός λοιπόν είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να έχουμε ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο στο σπίτι μας. Πριν σας αφήσω, να σας πω ότι ο πολτός που μένει από αυτό που στραγγίζουμε μπορεί να ζεσταθεί, αφού προσθέσουμε πρώτα λίγο νερό, σε πολύ χαμηλή φωτιά θα ζεστάνουμε και θα δούμε να σχηματίζεται στην επιφάνειά του το λάδι. Σίγουρα δεν είναι το ίδιο όμως με αυτό εδώ που σας δείχνω και πάμε να σας το ξαναδείξω μέσα στην κατσαρόλα να το δείτε. Θα ξαναπώ, δεν χρησιμοποίησα όλον τον πολτό που είχα ετοιμάσει. Κοιτάξτε. Και αν με ρωτήσετε πόσο λάδι θα βγει, θα σας απαντήσω ότι εξαρτάται από την ποσότητα των ελιών, την ποικιλία, την ορίμανσή τους και φυσικά εάν βρείτε άγριες ελιές, όπως αυτές που βλέπετε τώρα στην οθόνη, μπορείτε επίσης να τις χρησιμοποιήσετε και θα έχετε ένα εξαιρετικότατο παρθένο ελαιόλαδο. Ένα λάδι που δύσκολα θα το βρείτε στην αγορά και αν το βρείτε θα ξαναπώ θα είναι πανάκριβο. Αυτά όλα και για σήμερα. Ελπίζω αγαπημένοι μου φίλοι να ήταν σαφής η εξήγηση που σας έδωσα, ο τρόπος μάλλον, η όλη διαδικασία της επεξεργασίας των ελιών. Και ως την επόμενη φορά που ελπίζω να είναι σύντομα, θα σας ευχηθώ ολόψυχα να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ.